Άσχημα τα πράγματα για τους φιλόδοξους μονοκύλινδρους που νομίζουν ότι θα βγάλουν γλώσσα στα φανάρια. Γιατί συμβαίνει αυτό? Γιατί ο Παντελής κυκλοφορεί και οπλοφορεί με KTM Duke, μαύρο, Akrapovic Edition, με VTB και τα λοιπά. Τα υπόλοιπα. Αλλά φορμένα σκηνικά, σουζαριστά και πάμε να δούμε τι έχει γίνει, γιατί έχει θέμα να πούμε. Είναι σοβαρό το μηχανάκι, έτσι. Λοιπόν, μάγκες, αναγνώσεις στο Excel. Αυτό το μήνα σας έχουμε ετοιμάσει κάτι ξεχωριστό. Μιλάμε για KTM Duke από ό,τι βλέπετε. Βρισκόμαστε εντός Λεκανοπεδίου Αττικής και κοντά μας έχουμε τον Παντελή, ο οποίος έχει ένα ψηλό, γαργαλημένο δούκα και θα μας πει μερικά λόγια τώρα αμέσως για το απόκτημά του. Καλημέρα. Λοιπόν, έχω δισκοπλέκες braking, σφύλλα το έμβολο, κεφαλαία από 660, μηχανικό καλβιλατέρ 41, FCR, αυτά που φαίνονται και καμπάνα τάλων. Μάλιστα, κάτι για μπιέλες, καρέλιο και τα λοιπά είναι top secret η φάση και δεν τα λέμε έτσι. Εντάξει, ναι. Το μηχανάκι ρίχνει ξύλο, ο αναβάτης είναι κανίβαλος και πάμε ευθύς αμέσως να το δούμε σε δράση. Τερματισμός φινάλε με αντίπαλο το θάνατο. Ζω στην Καλαμάτα κι αυτό είναι επαρχία. Κι αυτό σημαίνει ότι δεν παίζει μία στο εκατομμύριο να γίνει η ζωή μου μια ταινία. Ναι, βουτυγμένος μες στην αμαρτία. Αφήνουμε το σκηνικό να δώσει αυτό που πρέπει μέχρι μια βρωμιάρα να προκόψει. Μετακίνηση από Καλαμάτα σε Πάτρα και από Πάτρα Λόνια. Τώρα 2-2 στα 22 χρόνια. Άσε τα προσχήματα για λίγο. Προδίδεις την ομάδα σου όπως την μπάρτσα ο Φίγκο. Τελειώνει ο χρόνος, γραμμή σου μείνε μόνος. Αστικό παιδό φωτογραφίζεσαι χωρίς να παίζει λόγος. Και τι κοιτάς, πως πάνω από το καρπίνο είναι ο χρόνος. Σου μείνανε τα ζώδια και ο φόβος. Γιατί περίμενες λεφτά στο ξαπλωμένο. Δεν παίζει τρόπος να το κάνεις αυτό κι βλαμμένο. Τώρα πάτα το γεια σου. Μωρό μου τώρα πάτα το. Τώρα γάμα το αργείς πολύ μικρή χωρίς να παίζει στάνταρ λόγος. Excuse, βγάλε τα πιστεύω σου. Και πες τη γνώμη σου.